το περιτύλιξαν Κισί. Ο Κισός είναι άλλο ένα φυτό ιερό του Θεού Διονύσου. Και άρχισαν οι Κισοί να βγαίνουν κάτω από το καράβι και να μπαίνουν μέσα στο κατάστρωμα και να παίρνουν και να τυλίγονται γύρω από το κατάρτι και γύρω από τα βανιά. Και εκεί φοβήθηκαν οι ναυτικοί που είχαν να κάνουν με Θεό και όχι με άνθρωπο. Και εκείνη την ώρα, από το φόβο και από την τρομάρα τους, πήγαν στην άκρη, στην πρίμνη και έπεσαν ένα στο νερό. Ο Θεός Διόνυσος από μέσα του διασκέδαζε, είχε πάρει ήδη τη μορφή του και εκεί που τους είδε να πέφτουνε, τους λυπήθηκε. Και τους μεταμόρφωσε, λέει, σε δελφίνια. Και εκείνοι έφυγαν μακριά και ήρθαν ξανά τα θαλασσινά νερά και έφυγε ο Κισός και άφησε καθαρό το καράβι. Και συνέχισαν μέχρι να φτάσουν σε μια γη. Εκείνος, ο Διόνυσος, ο Θεός, που τον είχαν απαγάγει οι πειρατές. Και ο τιμονιέρης που είχε πιστέψει πως είναι Θεός. Μόλις έφτασαν, λέει, σε ένα βράχο, ο Διόνυσος άφησε τον τιμονιέρη ελεύθερο και τον ευχαρίστησε που πίστεψε από πρώτη στιγμή πως ήταν ένας Θεός και όχι ένας άνθρωπος. Και ο τιμονιέρης ήταν ο μόνος που έζησε από αυτό το